Φίλες και φίλοι, καλησπέρα. Απόψε είναι Παρασκευή 26 Απριλίου του 2024. Είμαι εκτός Αθηνών, γι' αυτό βλέπετε έτσι. Έχουμε σήμερα μία ομιλία με τον κύριο Μελετόπουλο εδώ στο Ινστιτούτο Δυτικής Ελλάδας για τα θέματα των εξελίξεων στην Ανατολική Μεσόγειο και στη Μέση Ανατολή, και γι' αυτό είμαστε εκτός έδρας. Θα κάνουμε ένα πιο σύντομο δελτίο ειδήσεων λόγω της ημέρας. Να ξεκινήσουμε καταρχάς από μία επαναξιολόγηση, επαναθεώρηση αυτού της πολύ σημαντικής είδησης της παραίτησης του κυρίου Κυρπίδη από την Ακαδημία Αθηνών. Εκεί, από αυτά που διάβασα από τους τρεις επιστήμονες που μίλησαν στον Εθνικό Κήρυκα της Νέας Υόρκης, εκεί φαίνεται ότι αυτοί οι άνθρωποι και οι τρεις έχουν σχέδιο για την Ελλάδα. Μόνο που δεν έχουν σχέδιο αυτοί που μας κυβερνούν. Εγώ δεν είδα τουλάχιστον σχέδιο από την κυβέρνηση αυτή τα 5 χρόνια, εννοώ ολοκληρωμένο σχέδιο, και θεωρώ ότι θα μπορούσαμε να μιλήσουμε ότι υπάρχει σχέδιο αν είχαν σχέδιο για την ενέργεια, που οι ανεμογεννήτρες και αυτή η πράσινη μετάβαση θεωρώ ότι μπορεί να είναι και η καταστροφή, εάν δεν συμπληρώνεται από πηγές ενέργειας οι οποίες θα εξασφαλίζουν φθηνό κόστος στην ενέργεια και στους πολίτες, κυρίως όμως στη βαριά βιομηχανία. Και δεν είμαστε με τους βιομηχάνους, είμαστε με τη βαριά βιομηχανία που θα βοηθήσει τη χώρα. Βαριά βιομηχανία χωρίς φθηνή ενέργεια δεν υπάρχει. Είδατε τι γίνεται η γειτονική χώρα και λυπάμαι που το λέω. Έχει σχέδιο για την ενέργεια για 3 πυρηνικά εργοστάσια. Έχει και άλλους τρόπους που παράγει ενέργεια, και παρότι δεν έχει δικούς τους υδρογονάνθρακες, φαίνεται ότι κάποια στιγμή θέλει να καταστεί αυτάρκης. Εδώ λοιπόν εμείς όχι μόνο σχέδιο δεν έχουμε, αντισχέδιο υπάρχει, γιατί θυμάστε τι είχε πει στο Bloomberg, αν δεν κάνω λάθος, στο Bloomberg ο κύριος Δένδιας, εμείς λέει δεν θα κάνουμε, λέει, δεν θα μολύνουμε τις θάλασσές μας. Λες και από το 1973 στη Θάσο δεν έχουμε πετρέλαιο, δεν κάνουμε εξορίξεις, λες και δεν θα κάνουν όλες οι γειτονικές χώρες. Εννοώ το Λίβανος, το Ισραήλ, η Αίγυπτος, η Λιβύη και όποιος άλλος βρει. Εμείς δεν θα κάνουμε για να προστατεύσουμε τις θάλασσές μας. Λες και οι θάλασσές μας είναι οριοθετημένες. Εν πάση περιπτώσει, αποδείχθηκε ότι δεν έχουμε σχέδιο στην πρωτογενή παραγωγή. Εντάξει, εξόντωσαν τις ελληνικές κοινότητες. Λες και υπάρχει σχέδιο για να τις εξοντώσουν, για να χαθεί και η Ελλάδα. Και αυτό που μας σώζει είναι η ναυτιλία, που και εδώ υπάρχουν αντίθετες φωνές ότι οικονομάνε οι εφοπλιστές, δεν το πιστεύω αυτό, έχω άλλη άποψη. Μας σώζει ο τουρισμός και μας σώζουν ορισμένες πρωτοβουλίες ορισμένων ανθρώπων οι οποίοι είναι εκτός σχεδίου, που δεν υπάρχει σχέδιο από τις κυβερνήσεις. Εν πάση περιπτώσει, η Ελλάδα έδιωξε αυτόν τον άνθρωπο, η Ελλάδα τρώει τα παιδιά της, έδιωξε αυτόν τον άνθρωπο, και ξέρετε αυτό λειτουργεί και αρνητικά και σε άλλους Έλληνες που διαπρέπουν στο εξωτερικό. Σου λέει, να αφήσω τη θέση μου, να πάω να μπλέξω με τους κομπλεξικούς εκεί, να είμαι κουντεμάτο, όπως λέμε και στα ποντιακά, ο ένας από εδώ, να παραπέμπει ο ένας από εδώ, ο άλλος από εκεί, και στο τέλος να μείνω και χωρίς δουλειά και να ξαναγυρνάω πίσω και γι' αυτό οι άνθρωποι μένουν και διαπρέπουν στο εξωτερικό. Είναι ένα τεράστιο ζήτημα αυτό, καταστροφική η πολιτική της Ελλάδας, και άλλωστε το πόσο υποκριτική ήταν η στάση της κυβέρνησης για την επιστολική ψήφο φάνηκε από τη διαχείριση που έκαναν με τα προσωπικά δεδομένα των ανθρώπων που δίνουν για την επιστολική ψήφο. Και μην μου αρχίσετε πάλι νοθείες και τα λοιπά, δεν συζητάμε αυτό. Δεν συζητάμε αυτό, συζητάμε την προσπάθεια να διευκολύνουμε τους ανθρώπους να ψηφίσουν με έναν τρόπο που δεν θα επιτρέπει την νοθεία. Άμα επιτρέψει την νοθεία, τι να κάνουμε, εδώ θα είμαστε, να το καταγγείλουμε. Αλλά δεν μιλάμε γι' αυτό τώρα. Μιλάμε για την ανάγκη να επανασυνδεθούν οι Έλληνες που είναι εκτός Ελλάδας με την μητέρα πατρίδα, με την πατρίδα. Και αυτό το τορπίλησαν. Και έχει το θράσος η κυρία Κεραμέως να πηγαίνει στο εξωτερικό και να μοστράρεται με έξοδα της Ελλάδας, φυσικά, να κάνει βόλτες και να μιλάει για επιστολική ψήφο. Ποια? Αυτή που δεν μπόρεσε να διαφυλάξει τα δεδομένα στο Υπουργείο της, που δεν ξέρουμε αν τα έδωσε και η ίδια, και επιλέγουν κάποιον να θυσιαστεί για να... Εν πάση περιπτώσει, αυτό λοιπόν είναι ένα θέμα που θα ήθελα να δείξω. Ένα δεύτερο θέμα είναι S300 και Patriot. Προχτές
Ο κύριος Μαρινάκης, εδώ διαβάσαμε τη δήλωσή του αυτολεξή, είπε ότι δεν πρόκειται να γίνει κάτι που θα αποδυναμωθεί η χώρα, δεν είπε δεν θα δοθούν S-300 και Patriot και σε καμία περίπτωση δεν δέχτηκε πιέσεις ο Πρωθυπουργός. Πριν αλέκτορ φωνήσε 3, χθες ο κύριος Μητσοτάκης είπε ναι, μου το ζήτησαν, λέει, αλλά δεν πρόκειται να δώσω. Τι γίνεται τώρα, λέτε ψέματα μπροστά στα μάτια μας? Μας λέτε ψέματα μπροστά στα μάτια μας? Εγώ, καλοδεχούμενη η δήλωση του κύριου Μητσοτάκη, δεν πρόκειται να δώσω ούτε S-300 ούτε Patriot. Άφησε ανοιχτό το ενδεχόμενο να δώσει άλλα. Είχαμε, λέει, περισσεύματα. Από πού και σπου περισσεύματα? Από πού? Παράγουν τα εργοστάσια άμα συνέχεια οπλικά συστήματα και τα δίνουμε στους Ουκρανούς? Και τι είναι οι Ουκρανοί? Της κάπας μας μανίκη? Ακούστε, εάν μία χώρα όχι, δεν πρέπει να δώσει, πρέπει να υποστηριχτεί όπως υποστηρίζεται η Ουκρανία από όλες τις χώρες της Ευρώπης και του ΝΑΤΟ. Αν υπάρχει μία χώρα, αυτή είναι η Ελλάδα. Η Ελλάδα είναι η μοναδική χώρα του ΝΑΤΟ και της Ευρωπαϊκής Ένωσης που απειλείται. Απειλείται ανοιχτά από την Τουρκία, το γνωρίζουν οι σύμμαχοί μας, παρίστανται ανερυθρίαστα στις ασκήσεις της Τουρκίας, την ΕΦΕΣ, όπου είναι φανερό ότι εξετάζεται κατάληψη ελληνικού νησιού, ξέρουν ότι απειλούμαστε και αντί να ζητούν, να έχουν το θράσος να ζητούν από την Ελλάδα και από τους προσκυνημένους όπλα, να δίνουν όπλα πρέπει στην Ελλάδα. Όχι να ζητάνε όπλα. Αλλά μας βρήκαν εύκολους, γι' αυτό τα κάνουν. Σας τα έχω πει αυτά. Και εν πάση περιπτώσει, καλοδεχούμενη η δήλωση του κ. Μητσοτάκη όσον αφορά το σκέλος S-300 και Patriot. Υπάρχει ένα άλλο θέμα, ότι τέθηκε για πρώτη φορά από σοβαρό έντυπο ευρωπαϊκό το ζήτημα της μεταγραφής του κυρίου Μητσοτάκη στην Ευρώπη. Ξέρω, μη χειροκροτάτε, μη χαίρεστε. Ξέρω ότι ορισμένοι χαίρεστε. Λοιπόν, πάμε να δούμε. Αν και ο Πρωθυπουργός ξεκαθάρισε ότι για τον ίδιο δεν υφίσταται κανένα απολύτως ζήτημα όσον αφορά την ανάληψη ευρωπαϊκού αξιώματος, το Economist επαναφέρει το ενδεχόμενο ο Κυριάκος Μητσοτάκης να προταθεί ως ο επόμενος υποψήφιος για την Προεδρία της Κομισιόν στη θέση της Ursula von der Leyen. Λέει λοιπόν ότι πιθανόν αυτή να μην πάρει από το Ευρωκοινοβούλιο, γιατί χρειάζεται έγκριση από το Ευρωκοινοβούλιο, να μην πάρει την απαιτούμενη έγκριση. Μιλάει για τον Μάριο Ντράγκη, ο οποίος είναι 75 ετών, ο οποίος όμως και αυτός δεν έχει και πολύ επαφή με τα ευρωπαϊκά, εννοώ κυρίως με το Ευρωκοινοβούλιο και με τις ευρωεκλογές, και μετά από αυτό καταλήγει ότι ένας από τους υποψήφιους, σε περίπτωση που η κυρία Ursula von der Leyen δεν καταστεί δυνατόν να εκλεγεί, μιλούν για τον Κυριάκο Μητσοτάκη για την Προεδρία της Κομισιόν, έτσι. Όπως ο Κυριάκος Μητσοτάκης, άλλοι της κεντροδεξιάς, λέει το Economist, όπως ο Κυριάκος Μητσοτάκης θα αντιμετώπιζαν ανάλογα ερωτήματα με εκείνα που αντιμετωπίζει η απερχόμενη πρόεδρος. Γι' αυτόν τον λόγο η Ursula von der Leyen εξακολουθεί να έχει τις περισσότερες πιθανότητες. Αλλά ο δρόμος για μια δεύτερη θητεία είναι πιθανό να αντιμετωπίσει πολλά προβλήματα της Ursula. Τώρα, χθες ο Έλληνας Πρωθυπουργός στον Sky ρωτήθηκε αν ενδιαφέρεται για κάποια θέση. Συμβιλικός ήταν. Ξεκαθάρισε ότι για μένα δεν υφίσταται κανένα απολύτως ζήτημα. Ναι, για μένα. Αν του το προτείνουν, για μένα δηλαδή, δεν σκέφτομαι να αυτοπροταθώ. Αν το προτείνουν, τι θα κάνει, δεν μας είπε. Αυτή η συζήτηση για ένα ευρωπαϊκό αξίωμα μπορεί να είναι σε ένα βαθμό κολακευτική. Δεν ακούγεται συχνά το όνομα ενός Έλληνα πρωθυπουργού για τόσο σημαντικά αξιώματα. Δεν με αφορά όμως. Και επαναλαμβάνω, κατά την άποψή μου, το θέμα είναι ανοιχτό. Να συνεχίσουμε λίγο μέτρα οικοδόμησης εμπιστοσύνης. Εδώ θέλω να σας δείξω πόσο διαφορετικά λειτουργεί το ελληνικό πολιτικό σύστημα και το ελληνικό κράτος από το τουρκικό. Εμείς για τα πολιτικά ζητήματα έχουμε την κυρία Παπαδοπούλου. Για τα οικονομικά ζητήματα με την Τουρκία, τα λεγόμενα θετικά μέτρα, έχουμε τον κύριο Φραγκογιάννη. Για τα ΜΟΕ έχουμε τον κύριο Λαλάκο. Οι Τούρκοι έχουν έναν και μοναδικό, τον Ακτσαπάρ, τον Υφυπουργό Εξωτερικών, που τα έχει όλα. Σου λέει, πού ξέρω τι λέει ο ένας. Έτσι λειτουργεί το τουρκικό κράτος, συγκεντρωτικά, υπό τον απόλυτο έλεγχο και με σταθερή στρατηγική. Και για τα ΜΟΕ λοιπόν,
είχαμε δήλωση από το Υπουργείο Άμυνας της Τουρκίας. Η συνάντηση πραγματοποιήθηκε στην Αθήνα 22 Απριλίου του 2024 σε φιλικό κλίμα. Τους κεράσαμε και γαλακτομπούρικο. Κατά τη συνάντηση εξετάστηκαν οι προηγουμένως συμφωνημένες αμοιβαίες δραστηριότητες που θα πραγματοποιηθούν κατά το 2024 και ξεκίνησαν οι εργασίες για το σχέδιο εφαρμογής για το 2025. Στο πλαίσιο αυτό συζητήθηκαν τα προσχέδια δραστηριοτήτων που θα πραγματοποιηθούν το 2025. 9 στην Ελλάδα, 9 στην Τουρκία. Τι κάνετε ρε παιδιά, 9 δραστηριότητες εδώ, 9 εκεί. Τέλος πάντων είπε ότι όλα πάνε καλά. Να κουμπώνεστε γι' αυτό. Σήμερα Παρασκευή είναι στην Κωνσταντινούπολη ο κύριος Φραγκογιάννης. Πάλι με τον Μπουράκα Αξιαπάρ. Και ο Λαλάκος με τον Μπουράκα Αξιαπάρ και αυτός. Εκεί λοιπόν θα επεξεργαστούν οι δύο αντιπροσωπείες, 34 θεματικές του θετικού θεματολογίου με έμφαση την ίδρυση Ελληνοτουρκικού Επιχειρηματικού Συμβουλίου, καθώς και στην ανάληψη πρωτοβουλειών στους τομείς της τεχνολογίας, καινοτομίας, για να φέρουν κοντά τους νέους των δύο χωρών. Κουμποθείτε οι νέοι. Η τουρκική πλευρά αναφέρει ότι κατά τη διάρκεια της συνάντησης προβλέπεται να επανεξεταστεί η πρόοδος που έχει σημειωθεί στο κοινό σχέδιο δράσης για την ανάπτυξη των διμερών, εμπορικών, οικονομικών, μεταφορικών, εκπαιδευτικών, τεχνολογικών, περιβαλλοντικών, υγειονομικών και ανθρωπιστικών σχέσεων από την τελευταία συνάντηση που πραγματοποιήθηκε στις 16 Οκτωβρίου 2023 στην Αθήνα και να συζητηθούν νέοι τομείς συνεργασίας που μπορούν να συμπεριληφθούν στη διαδικασία καθώς και να ανταλλαγούν απόψεις για το μέλλον της διαδικασίας. Λοιπόν, αυτά και επίσης για αυτή τις αναφορές των ΗΠΑ για τα ζητήματα ανθρωπίνων δικαιωμάτων στην Ελλάδα, εγώ πιστεύω ότι είναι καλοδεχούμενες οι παρατηρήσεις από τον οποιονδήποτε, προς οποιονδήποτε, αρκεί να στηρίζονται στην πραγματικότητα. Καλό είναι να μας ξυπνάνε κάπου γιατί μπορεί να γίνονται λάθη από τον οποιονδήποτε, όμως είδα εδώ μία από της κυρίας Τζορτζινάκη ένα άρθρο που λέει ότι 18 Οκτωβρίου 2023 σχεδόν όλοι οι εκπρόσωποι από 163 ΜΚΟ στη ΣΥΠΑ γύρισαν την πλάτη τους στην πρέσβυρα των ΗΠΑ στο Συμβούλιο Ανθρωπίνων Δικαιωμάτων του ΟΕΕ στη Γενέβη όταν ξεκίνησε την ομιλία της, θέλοντας να δείξουν ότι και οι ΗΠΑ έχουν λερωμένη τη γούνα τους. Το έχετε ακούσει αυτό, έτσι? Δηλαδή αυτοί οι οποίοι στρέφουν τα βέλη τους εναντίον όλων των χωρών, κάποια στιγμή τι λέει ο λαός μας? Παιδιά, δεν κοιτάτε λίγο και την καμπούρα σας? Δεν κοιτάτε τι γίνεται στα πανεπιστήμια σήμερα? Να περάσουμε λίγο να δούμε τώρα τι γίνεται στην Τουρκία. Το Bloomberg έγραψε ότι κλείδωσε η συνάντηση Biden-Μητσοτάκη για τις 9 Μαΐου. Εν τω μεταξύ, εγώ διάβασα χθες ο Τζον Κίρμπι, ο εκπρόσωπος του Συμβουλίου Ασφαλείας του Λευκού Οίκου, ο οποίος είπε: εμείς δεν έχουμε στο πρόγραμμα μας καμία συνάντηση με Τούρκο αξιωματούχο, με τον Τούρκο πρόεδρο. Εν πάση περιπτώσει, το Bloomberg τώρα δεν είναι ένα τυχαίο περιοδικό, είναι ένας οργανισμός ειδησιογραφικός, ο οποίος παγκόσμιας εμβέλειας και έχει βαρύτητα. Από αυτά τα αντικρουόμενα που ακούω, τα περισσότερα ότι δεν θα γίνει. Άκουσα όμως από τη Χουριέτ, η οποία νομίζω ο Σιλβί το είπε, ένας άνθρωπος που είναι κοντά στον Ερντογάν, ότι θα γίνει. Τώρα βλέπουμε και το Bloomberg λέει ότι θα γίνει. Τα περισσότερα δημοσιεύματα λένε ότι δεν θα γίνει, αλλά αυτά τα δύο που λένε ότι θα γίνει, Χουριέτ και Bloomberg, μας δίνουν το δικαίωμα να πούμε ότι γίνεται σκληρό παζάρι στην ατζέντα και δεν έχει ξεκαθαρίσει ακόμα η ατζέντα. Κάποιος πρέπει πάει να πιέσει στον άλλο να δεχθούν πράγματα στην ατζέντα που, ξέρετε, ασχέτως τις θέσεις που θα πάρεις όταν θα συζητηθεί, μόνο και μόνο όταν δέχεσαι ένα θέμα να μπει προς συζήτηση, το νομιμοποιείς κατά κάποιο τρόπο. Και η εκτίμησή μου είναι ότι εκεί υπάρχει το πρόβλημα. Ο Ερντογάν συναντήθηκε χθες, θα δούμε, θα περιμένουμε. Συναντήθηκε, θα έχει πάντως μεγάλο ενδιαφέρον η συνάντηση Ερντογάν
Biden. Ο Biden ήταν προσεκτικός πάντως, δεν θέλησε να προκαλέσει την Τουρκία. Αναφερόμενος στη γενοκτονία των Αρμενίων, είπε που διέπραξαν οι Οθωμανοί. Μα η Τουρκία διεκδικεί την κληρονομιά των Οθωμανών. Δεν αποκηρύσει. Γιατί δεν λες λοιπόν που διαπράχθηκε από την Οθωμανική Αυτοκρατορία και από τους Τούρκους? Γιατί? Άλλωστε δεν σταμάτησε το 1918 με τη συνθήκη ανακοχής του Μούδρου, συνεχίζεται και από τους Κεμαλικούς, οι οποίοι Κεμαλικοί έκαναν την Τουρκία. Όχι υποκριτικά, είπαμε, σε επενέσαμε κύριε Μπλίνκεν, τον Biden, τον επενέσαμε, είχε το θάρρος να αναγνωρίσει την γενοκτονία που υπέστησαν οι Αρμένοι από τους Τούρκους. Ο μόνος πρόεδρος, ο Ρίγκαν, την είχε αναγνωρίσει και μετά από μία ώρα πήρε πίσω την υπογραφή του. Οι χαρτογιακάδες του State Department τον απείλησαν και την πήρε πίσω. Ο μόνος που έμεινε είναι ο Biden και αυτός όμως πήγε στο 50%. Τράβα ένα πόντο παρακεί, 51%, να αρχίζουν να ψάχνονται οι Τούρκοι, υπόψη ότι αν η αναγνώριση γίνει με τρόπο, εύχομαι να το κάνει ένας άλλος πρόεδρος στις ΗΠΑ, που η αναγνώριση γεννά το δικαίωμα στους Αρμενίους πολίτες των ΗΠΑ, αρμενικής καταγωγής, να διεκδικήσουν αποζημιώσεις από το αμερικανικό κράτος, και αυτό εξ ονόματος των Αρμενίων, των πολιτών αρμενικής καταγωγής, να ζητήσει από την Τουρκία, τότε αρχίζει ένα άλλο τραγούδι για την Τουρκία. Ένας άλλος αμανές που δεν ξέρουμε που θα πάει. Συναντήθηκε λοιπόν χθες ο Ερντογάν με τον Ολιάς Μπεκτένοφ, πρωθυπουργό του Καζακστάν. Τα έχουμε πει τους τρεις πυλώνες, θα τους ξαναπούμε γιατί δεν βλέπουν όλες τις εκπομπές. Η στρατηγική Ερντογάν έχει τρεις πυλώνες. Ο ένας πυλώνας είναι παντουρκισμός, ο άλλος είναι πανισλαμισμός και ο άλλος είναι νεοοθωμανισμός. Αφήστε τους άλλους δύο, πάμε στον ένα, στον παντουρκισμό. Τι θέλει ο Ερντογάν με τον παντουρκισμό? Καταρχάς αυτό το χαρτί το παίζει στους δυτικούς και λέει στους δυτικούς: αν θέλετε να μειωθεί η επιρροή που ασκεί η Ρωσία στην Κεντρική Ασία και της δίνει δύναμη, της δίνει και στρατηγικό βάθος στη Ρωσία, αν έχει τα νότα της καλυμμένα, αν θέλετε να γίνει αυτό, ο μόνος που μπορεί να το κάνει είμαι εγώ. Μέσω της Ένωσης Τουρκικού Κόσμου, αυτό το διεθνή οργανισμό που κάνανε. Και αυτό το πουλούσε πρώτα ο Οζάλ, τα έχω ζήσει αυτά το πουλούσε ο Οζάλ, λίγο μετριάστηκε με τον Ντεμιρέλ μετά το θάνατο του Οζάλ και τώρα το παίζει πολύ δυνατά ο Ερντογάν, κυρίως μετά τη συνεργασία του με τον Μπαξελή, ο οποίος αυτός είναι του παντουρκισμού. Τι θέλει λοιπόν ο Ερντογάν? Θέλει τους ενεργειακούς πόρους, τι είπα πριν από λίγο, ενεργειακή στρατηγική, τους ενεργειακούς πόρους που έχουν πράγματι άφθονους οι χώρες Κεντρικής Ασίας, Καζακστάν, Ουσβεκιστάν, Τουρκμενιστάν, Ουσβεκιστάν, αυτές είναι οι βασικές χώρες. Το Τατζικιστάν είναι περσογενές και Κυργιζία. Λοιπόν, αυτές οι 5 χώρες. Συναντήθηκε λοιπόν με τον Καζακστανό και τι συζήτησαν? Άρα το ένα είναι το ενεργειακό, το δεύτερο η αμυντική βιομηχανία της Τουρκίας. Η Τουρκία έχει πλεονέκτημα να προωθεί τα αμυντικά της συστήματα που παράγονται στην Τουρκία σε σχέση με οποιαδήποτε άλλη χώρα. Είτε στον λεγόμενο τουρκικό κόσμο, είτε στο μουσουλμανικό κόσμο, είτε στο νεοοθωμανικό. Αυτά λοιπόν προσπάθησε να προωθήσει τώρα με τον τύπο αυτόν τον Καζακστανό. Πάμε να δούμε τι γίνεται στο Ισραήλ. Στο Ισραήλ έχουμε πράγματα, εγώ πραγματικά δεν μπορώ να το καταλάβω. Μερικές φορές χάνουμε και την μπάλα. Ενώ ετοιμάζονται οι Ισραηλινοί, όταν λέω ετοιμάζονται, στο πεδίο έχουν κάνει πόλεις ολόκληρες με αντίσκηνα στη Χαν Γιουνίς για να εκτοπίσουν πάλι το 1,5 εκατομμύριο Παλαιστινίων που είναι στην Ράφα, να τους πάνε στην Χαν Γιουνίς για να κάνουν την επιχείρηση. Ενώ μιλούν γι' αυτό, λένε να φέρουν τώρα μια καινούργια πρόταση. Ήρθε ο Αιγύπτιος, ένας αξιωματούχος της Αιγύπτου στο Ισραήλ, για να πάρει την πρόταση των Ισραηλινών να απελευθερωθούν 20 όμηροι σε αυτή τη φάση και να έχουμε εκεχηρία. Πραγματικά δεν μπορώ να καταλάβω τι γίνεται. Εν πάση περιπτώσει, αυτό είναι, η είδηση αυτή είναι. Εν τω μεταξύ συνεχίζονται τα πλήγματα της Χεσμολάχ εναντίον του Ισραήλ, οι απαντήσεις του Ισραήλ. Έχουμε 2 αντιερματικούς πυράβλους, ένας πολίτης σκοτώθηκε στο βόρειο Ισραήλ,
αντεπίθεση έκανε η Ισραηλή πολεμική αεροπορία. Προχτές Τετάρτη ο Ισραηλινός στρατός ανακοίνωσε ότι έχει αρχίσει να διεξάγει επιθετική επιχείρηση στο Νότιο Λίβανο, από τον οποίο Νότιο Λίβανο κάνει τις επιθέσεις η Χεσμολάχ. Τώρα, είπαμε ότι φαίνεται ότι η στρατηγική του Ισραήλ είναι να εξοντώσει τα ηγετικά στελέχη της Χεσμολάχ. Ήδη λέει έχουμε εξοντώσει τους μισούς, που αν εξοντωθούν τα ηγετικά στελέχη της Χεσμολάχ, εκ των πραγμάτων η αμυντική ισχύς και η ικανότητα της Χεσμολάχ θα μειωθεί και θα πέσει. Κατά πάσα πιθανότητα αυτό θέλουν να επιδιώξουν, να αποδυναμώσουν σε τέτοιο βαθμό τη Χεσμολάχ που θα τους επιτρέψει, όποτε το κρίνουν σκόπιμο οι Ισραηλοί, να κάνουν τη μεγάλη επίθεση εναντίον του Ιράν, που φαίνεται ότι υπάρχει σχέδιο, γι' αυτό είμαστε σίγουροι, το λένε οι ίδιοι δηλαδή, να δούμε πότε και αν θα το χρησιμοποιήσουν. Τώρα, όσον αφορά την επιχείρηση στη Ράφα, υπάρχουν φόβοι για λουτρό αίματος. 18 χώρες, ηγέτες 18 χωρών υπέγραψαν μια κοινή δήλωση, μεταξύ των οποίων ΗΠΑ, Γαλλία, Βρετανία, Βραζιλία, και κάλεσαν τη Χαμάς να προχωρήσει στην άμεση απελευθέρωση όλων των ομήρων. Η συμφωνία που βρίσκεται πάνω στο τραπέζι για την απελευθέρωση των ομήρων θα επέτρεπε άμεση και παρατεταμένη κατάπαυση του πυρός στη λωρίδα της Γάζας. Αναφέρεται το κείμενο, το οποίο συνυπέγραψαν οι ηγέτες 18 χωρών. 129 ομήρους θεωρείται ότι έχει στα χέρια της η Χαμάς, από τους οποίους μάλλον 34 υπάρχει πιθανότητα να έχουν σκοτωθεί ή να έχουν πεθάνει ή να έχουν σκοτωθεί από τους βομβαρδισμούς. Συνεχίζεται από πλευράς των ΗΠΑ η κατασκευή του τεχνητού λιμένα. Ο τεχνητός λιμένας θα λειτουργεί στα ανοιχτά, στις ακτές της Γάζας. Εκεί όμως θα λειτουργεί υπό την επιτήρηση του Ισραηλινού στρατού. Θα μεταφέρουν εμπορικά και πολεμικά πλοία εκεί την ανθρωπιστική βοήθεια. Μετά με εξέδρες θα μεταφέρεται στην ακτή και έτσι θα δημιουργηθεί και ένας ασφαλής δρόμος εκτός από το πέρασμα της Ράφας για να μεταφέρεται ανθρωπιστική βοήθεια στη Γάζα, που θα συνεχιστεί για τα επόμενα χρόνια ή για τις επόμενες δεκαετίες. Λέει κάπου 15 χρόνια θα χρειαστούν για να μεταφερθούν τα μπάζα, όπως τα λέμε, δεν ξέρω ποια είναι η άλλη λέξη, από τα κατεστραμμένα σπίτια στη Γάζα. Τώρα, ο Χαλίλ Αλ-Χαγιά είναι υψηλόβαθμος κορυφαίος πολιτικός αξιωματούχος της Χαμάς, ο οποίος είπε: είμαστε πρόθυμοι να συμφωνήσουμε σε μια εκεχηρία 5 ετών ή και περισσότερο με το Ισραήλ, δηλαδή πάνε για συμφωνία ειρήνης, να αφοπλιστούμε, να τα παρατήσουμε όλα, να σταματήσουμε δηλαδή τον ένοπλο αγώνα, άρα φεύγει ο στόχος της καταστροφής του κράτους του Ισραήλ, υπό την προϋπόθεση ότι θα δημιουργηθεί Παλαιστινιακό κράτος στα όρια του 1967. Αυτή είναι μια ποιοτική αλλαγή που εμφανίζεται για πρώτη φορά από τη Χαμάς. Η Χαμάς, υπαρξιακός στόχος της Χαμάς ήταν να καταστρέφει το κράτος του Ισραήλ. Τώρα λέει να υπογράψουμε συμφωνία και θα καταθέσουμε τα όπλα. Η πρόταση της Χαμάς ότι η Χαμάς θα αφοπλιστεί φάνηκε να είναι μια σημαντική παραχώρηση από την μαχητική ομάδα που έχει επίσημα δεσμευτεί στην καταστροφή του Ισραήλ, και είπε ότι θα γίνουμε ένα κανονικό κόμμα που δεν θα έχουμε σχέση με τη βία. Είναι μια εξέλιξη αυτή. Ο αρχηγός στρατού του Ιράν έκανε σημαντικές δηλώσεις. Είπε ότι η χώρα θα εκτοξεύσει πυράβλους οπουδήποτε στην κατεχόμενη Παλαιστίνη, έτσι ονομάζουν το κράτος του Ισραήλ οι Ιρανοί, αν χρειαστεί. Αποκάλυψε χθες Πέμπτη ο διοικητής του Ιρανικού στρατού, υποστράτηγος Αμπντολραχίμ Μουσαβί. Ο Μουσαβί χαιρέτησε την επιχείρηση Αληθινή Υπόσχεση, αυτά τα 340 που ρίξανε, κατά την οποία το Ιράν επιτέθηκε στο Ισραήλ. Λέει ο ίδιος, δήλωσε, η απάντηση του Ιράν ήταν μια νόμιμη πράξη άμυνας απέναντι στην παράνομη δράση του υπεδοκτόνου σιωνιστικού καθεστώτος, και συνέχισε: το σιωνιστικό καθεστώς με τη βραβαρότητά του στη Γάζα μαρτυρεί φρικτά αθώους ανθρώπους για να δημιουργήσει μια άρρηκτη εικόνα για τον εαυτό του, αλλά η επιχείρηση Αληθινή Υπόσχεση κατέρριψε αυτή την εικόνα. Το Ισραηλινό καθεστώς επιτέθηκε στο προξενείο του Ιράν στη Συριακή πρωτεύουσα, στη Δαμασκό, την 1η Απριλίου. Η Ισραηλινή επίθεση οδήγησε στην καταστροφή ολόκληρου του κτηρίου και στο μαρτυρικό θάνατο και τον τραυματισμό
όλων των ανθρώπων που βρίσκονταν μέσα. 7 στρατιωτικοί σύμβουλοι των φρουρών της Επανάστασης έπεσαν μάρτυρες και επιτεθήκαμε για αυτό το λόγο. Μετά την επίθεση, το Ιράν ανακοίνωσε ότι δεν επιδιώκει να δημιουργήσει ένταση στην περιοχή και ότι πραγματοποίησε την αντισιωνιστική επιχείρηση για να τιμωρήσει το σιωνιστικό καθεστώς. Ωστόσο, οι Ιρανοί πολιτικοί και στρατιωτικοί αξιωματούχοι προειδοποίησαν έντονα ότι η χώρα θα δώσει αυστηρή απάντηση σε περίπτωση νέας Ισραηλινής επίθεσης. Να το ξαναπούμε, φαίνεται άλλωστε ότι οι επιθέσεις, με εξαίρεση την επίθεση στο προξενείο, στη Δαμασκό, και η επίθεση του Ιράν και η επίθεση του Ισραήλ ήταν οριοθετημένες, που μπορούμε να πούμε ότι δεν συνεννοήθηκαν μεταξύ τους, αλλά μέσω τρίτου υπήρχε μια συνεννόηση, μπήκε άνω τελεία. Θα περιμένουμε να δούμε τις εξελίξεις στο μέτωπο αυτό, που επαναλαμβάνουμε δεν έκλεισε. Ο Νετανιάχου επιμένει για την επιχείρηση στη Ράφα, λέει αν δεν κάνουμε τη Ράφα δεν μπορούμε να μιλάμε για νίκη. Νέες κυρώσεις από το Ηνωμένο Βασίλειο, τις ΗΠΑ και τον Καναδά ανακοινώθηκαν χθες Πέμπτη, και αυτές οι κυρώσεις έχουν ως στόχο τις βιομηχανίες του Ιράν που παράγουν μη επανδρομένα αεροσκάφη. Ακούστε, και αυτές οι κυρώσεις, εγώ δεν λέω εντάξει, οι άνθρωποι έχουν τους επιστήμονες τους, βάζουν κυρώσεις, αλλά και αυτές οι κυρώσεις τι θα κάνουν? Θα φέρουν πιο κοντά το Ιράν με την Κίνα ή και με άλλες χώρες της Μέσης της από Ανατολής που έχουν υψηλή τεχνολογία και δεν ακούν από κυρώσεις. Θα βρουν τρόπο λοιπόν και δεν θα πετύχουν το στόχο που θέλουν. Έχει αποκτήσει ήδη μια τεχνογνωσία το Ιράν. Αυτά τα υψηλής τεχνολογίας θα τα βρίσκει από την Κίνα ή από κάπου αλλού και θα συνεχίσει τη δράση του. Αυτό που θα πετύχουν είναι να φέρουν πιο κοντά το Ιράν με την Κίνα. Με την επιχείρηση Αμάλθεια προβλέπεται να αναδειχθεί ακόμα μια φορά η γεωπολιτική αξία της Κύπρου. Μπράβο στην Κύπρο που ξεκίνησε αυτή την προσπάθεια. Πάντως φαίνεται ότι οι Ηνωμένες Πολιτείες Αμερικής περισσότερο από τον ΟΗΕ βλέπουν με θέρμη την υπόθεση του τεχνητού λιμανιού, της Αμάλθειας και του τεχνητού λιμανιού, ενώ ο ΟΗΕ θεωρεί ότι από ξηράς, δηλαδή από την Αίγυπτο, η είσοδος ανθρωπιστικής βοήθειας είναι πιο εύκολη και πιο αποδοτική. Να πάμε στο επόμενο θέμα που είναι οι Ηνωμένες Πολιτείες Αμερικής. Η κυρία Γελέν δήλωσε χθες Πέμπτη ότι είναι μία επιλογή, προσέξτε, είναι μία επιλογή τα παγωμένα ρωσικά περιουσιακά στοιχεία. Σαν να παίρνει αποστάσεις από το να πάρουν τα παγωμένα ρωσικά, είναι 300 δισεκατομμύρια, τα περισσότερα, 5-6 δισεκατομμύρια στην Αμερική, τα περισσότερα στο Βέλγιο, να τα πάρουν και να τα δώσουν στην Ουκρανία. Αλλά φαίνεται ότι συντάσσεται με την απόφαση των Ευρωπαίων, οι οποίοι τα ξεπάγωσαν, τα έβγαλαν στην αγορά δηλαδή, αποδίδουν τόκους και με τους τόκους τους δίνουν στην Ουκρανία με κάποιους όρους φυσικά. Αυτή είναι η δήλωση της Γελέν. Αυτή είναι μια επιλογή που έχει συζητηθεί. Οι ηγέτες μας ζήτησαν να τους δώσουν μια σειρά από επιλογές. Οι Ευρωπαίοι έκαναν ένα πολύ επικοδομητικό βήμα και αυτό είναι ότι τα περισσότερα από τα ρωσικά περιουσιακά στοιχεία που βρίσκονται στο Βέλγιο έχουν πλέον μετατραπεί σε μετρητά και η Euroclear κερδίζει τόκους από τα περιουσιακά στοιχεία. Η Ευρωπαϊκή Ένωση συμφώνησε να διαχωρίσει αυτούς τους τόκους και ουσιαστικά να προχωρήσει σε ένα νέο πρόγραμμα με το οποίο μπορούν να μεταφερθούν στην Ουκρανία. Γιατί διαφορετικά αν πάρουν τα ίδια τα περιουσιακά στοιχεία και τα δώσουν, αυτή η κίνηση εγκυμονεί πολύ σοβαρούς κινδύνους να προσφύγουν οι δικαιούχοι, η Ρωσία, σε διεθνή δικαστήρια και να μπλέξουμε και να μην ξεμπλέξουμε ποτέ. Ο Μπλίνκεν βρίσκεται, είπαμε, στην Κίνα, είχαμε διάφορες δηλώσεις. Σήμερα ανακοινώθηκε ότι θα γίνει δεκτός και από τον αρχηγό, τον ηγέτη της Κίνας, τον Xi Jinping. Πάντως συναντήθηκε με τον Wang Yi, τον ομολογό, τον Κινέζο Υπουργό Εξωτερικών. Ο Μπλίνκεν λοιπόν, που βρίσκεται για δεύτερη φορά μέσα σε μερικούς μήνες στο Πεκίνο, έκανε σαφές ότι σκοπεύει να θίξει λεπτά ζητήματα στις συνομιλίες που θα έχει στην κινέζικη πρωτεύουσα,
δηλαδή τις κινεζικές εμπορικές πρακτικές που η Ουάσιγκτον θεωρεί ότι προκαλούν στρέβλωση του ανταγωνισμού, την κινεζική υποστήριξη στη Ρωσία και την Ταϊβάν. 3 θέματα δηλαδή. Οι κινεζικές εμπορικές πρακτικές, υποστήριξη στη Ρωσία και Ταϊβάν. Από την πλευρά του Wang Yi είπε ότι η δική του πλευρά διαπίστωσε ότι η σχέση των δύο δυνάμεων αρχίζει να σταθεροποιείται μετά τη σύνοδο κορυφής Biden-Jinping στο Σαν Φρανσίσκο τον Νοέμβριο, όμως αναπτύσσονται και αρνητικά στοιχεία στη σχέση. Η διμερή σχέση είναι αντιμέτωπη με δυσκολίες κάθε είδους. Τα νόμιμα δικαιώματα της Κίνας ως προς την ανάπτυξή της, βλέπει εμπορικές πρακτικές, υφίστανται άδικες πιέσεις και θεμελιώδη δικαιώματά μας τίθενται υπό αμφισβήτηση. Η σχέση ανάμεσα στην Κίνα και τη ΣΥΠΑ θα συνεχίσει να κινείται προς τη σωστή κατεύθυνση αυτή της σταθερότητας ή θα επιστρέψει σε καθοδική πορεία. Εδώ δείχνει ότι το μαχαίρι έχει 2 όψεις, 2 κόβει δηλαδή από τη μια πλευρά. Αυτή είναι μείζον ερώτηση που τίθεται στις χώρες μας και δοκιμάζει την ειλικρίνεια και τις δυνατότητές μας. Πάντως, ξεκινώντας τη συνάντηση με τον Κινέζο Υπουργό Εξωτερικών, ο Μπλίνκεν είπε ότι θα είναι πολύ σαφής, πολύ άμεσος και ελπίζει να εξασφαλίσει πρόοδο σε ζητήματα για τα οποία συμφωνούν οι πρόεδροι μας. Να αποφευθούν λάθη, λέει. Συνεχίζονται οι εκατοντάδες οι συλλήψεις στα αμερικανικά πανεπιστήμια. Άνθρωπος που παρακολουθεί τα πράγματα στις ΗΠΑ μου είπε ότι θυμίζουν διαδηλώσεις που γινόταν για το Βιετνάμ. Οι ΗΠΑ τον πόλεμο στο Βιετνάμ δεν τον έχασαν μόνο στο πεδίο των επιχειρήσεων, που και εκεί όντως ήρθαν αντιμέτωποι με μια απίστευτη αντίσταση, τον έχασαν και επικοινωνιακά. Δεν κατόρθωσαν να ελέγξουν επικοινωνιακά το θέμα του πολέμου στο εσωτερικό των ΗΠΑ και η πίεση στην κοινή γνώμη ήταν τέτοια που, αν θέλετε, επηρέασε ακόμα και τις επιχειρήσεις και το τέλος του πολέμου, που ήταν μια ήττα που δεν θέλει να τη θυμάται κανένας στις ΗΠΑ. Συνεχίζονται λοιπόν σε πολλά πανεπιστήμια, μέχρι και στο Emerson College που ο Σταύρος πήρε το δεύτερο μεταπτυχιακό του στη στρατηγική επικοινωνία. Είδα και εκεί σήμερα φωτογραφίες ότι μέχρι και τη Βοστόνη έφτασε, που συνήθως είναι μακριά από όλα αυτά, η Νέα Υόρκη, στο Τέξας, που το Τέξας είναι η πιο συντηρητική πολιτεία, στην Καλιφόρνια. Είναι ένα μεγάλο θέμα. Οι ΗΠΑ πρέπει να δουν σε προεκλογική χρονιά την πολιτική τους απέναντι στο Μεσανατολικό. Οι ΗΠΑ ασκούν πιέσεις στη Γερμανία να δώσει τους πυράβλους Τάουρους. Οι πύραυλοι Τάουρους είναι πύραυλοι αέρος εδάφους, έχουν βεληνικές 250 χιλιόμετρων, έχουν ισχυρή εκρηκτική γόμωση, θεωρείται στρατηγικό όπλο. Η Γερμανία αρνείται να τους παραχωρήσει πεισματικά, ενώ η Γαλλία και η Βρετανία, η Γαλλία έδωσε τους Scalp, η Βρετανία τους Storm Shadow, που είναι το ίδιο όπλο με διαφορετικό όνομα, είναι συμπαραγωγές χώρες, και πιέζουν. Οι ΗΠΑ έδωσαν τα ATACMS, τα οποία ήδη τα χρησιμοποίησαν σε 2 επιθέσεις οι Ουκρανοί. Οι Ρώσοι λένε ότι τα δώσατε κρυφά, παραβιάζοντας τους αμερικανικούς νόμους, άρα ας τα βρούνε θεσμικά οι Αμερικανοί μόνοι τους. Πιέζουν λοιπόν τους Γερμανούς, οι Γερμανοί μέχρι στιγμής ανθίστανται. Θα σας πω τώρα, γιατί κάποιος ζήτησε, πες μας τι πιστεύεις για τον πόλεμο, θα σας πω τι πιστεύω για τον πόλεμο. Ο Στόλτεμπεργκ χαιρέτησε την έγκριση των 61 δισεκατομμυρίων του πακέτου για την Ουκρανία και είπε δεν είναι αργά, η Ουκρανία μπορεί να νικήσει. Και να σας πω ποια είναι η στρατηγική όπως τη βλέπω μέσα από τα δημοσιεύματα και να δούμε τι μπορεί να γίνει στο ζήτημα αυτό. Ακούστε, δουλεύω πάνω στο θέμα, θα κάνουμε μια συνολική θεώρηση για τον πόλεμο. Νομίζω ότι έχω καταλήξει σε βασικά συμπεράσματα, αλλά δεν είναι ώρα να πούμε αυτά. Να δούμε τι συμβαίνει. Έγινε η αντεπίθεση που είχαν πολυδιαφημίσει και οι Ουκρανοί και οι σύμμαχοί τους. Η αντεπίθεση απέτυχε, και όχι μόνο να απέτυχε, πήραν κάπου εκεί το Ορύχοβο μόνο, στη γραμμή Σουροβίκεν. Οι Ουκρανοί δεν μπόρεσαν
να έχουν εδαφικά κέρδη, τουναντίον είχαν εδαφικά κέρδη οι Ρώσοι. Δηλαδή, εκτός από τον Μπαχμούτ, πήραν και την Αυδέευκα. Εάν πάρουν και το Σασίβιάρ, τότε θα κινδυνεύσει το Κραματόρσκ και το Σλοβιάνσκ. Εν πάση περιπτώσει, οι Δυτικοί λοιπόν φαίνεται ότι δεν μπορούν να διαχειριστούν την ήττα, δεν θέλουν να καταγράψει μια ταπεινωτική ήττα η Ουκρανία, άρα η Δύση από τη Ρωσία, και εκτιμώ ότι παίζουν το τελευταίο τους χαρτί. Ποιο είναι το τελευταίο τους χαρτί? Το τελευταίο τους χαρτί είναι όπλα μεγάλου βεληνικούς, με τα οποία θα βοηθήσουν με πληροφορίες από δορυφόρους και υποκλοπές την Ουκρανία να εντοπίσει τις γραμμές ανεφοδιασμού και τα στρατηγία των ρωσικών ενόπλων δυνάμεων στο μέτωπο. Θα προσπαθήσουν να επιχειρήσουν και τους αεροπορικές βάσεις, σιδηροδρομικούς σταθμούς, οδικούς άξονες, αποθήκες πυρομαχικών, αποθήκες πρώτων υλών, είπαμε στρατηγία, επιτελεία. Θα κάνουν λοιπόν θα επιχειρήσουν το επόμενο διάστημα στοχευμένες επιθέσεις να αποδυναμώσουν, όταν αποδυναμώσει τις γραμμές ανεφοδιασμού, αποδυναμώνεις το μέτωπο. Να αποδυναμώσουν τις ρωσικές ένοπλες δυνάμεις και την ίδια στιγμή, το ίδιο χρονικό διάστημα, θα προσπαθήσουν να επιταχύνουν, να πείσουν την Ουκρανία να επιταχύνει τις εξελίξεις για μια μαζική επιστράτευση, ούτως ώστε να φτάσουμε την άνοιξη του αν όχι το φθινόπωρο, δεν το πιστεύω για το φθινόπωρο, την άνοιξη του 2025, τέτοια εποχή δηλαδή, να φτάσουν στην εξής κατάσταση. Να είναι αποδυναμωμένος ο ρωσικός στρατός με τον τρόπο που σας είπα, να χτυπηθεί η γέφυρα της Κριμαίας και τα λοιπά, όλα αυτά, να υποστούν δηλαδή σοβαρά πλήγματα οι Ρώσοι, και το ίδιο διάστημα, ενώ θα έχουν αποδυναμώσει το ρωσικό στρατό, το ίδιο διάστημα θα έχουν εξοπλίσει τους νεοεπιστρατευθέντες, τους νέους σχηματισμούς του Ουκρανικού στρατού για μια νέα αντεπίθεση που πιστεύω θα είναι και η τελευταία. Άρα το 2025 δεν λέω ότι θα τελειώσει ο πόλεμος, δεν είμαι αιμάντης, θεωρώ όμως ότι θα είναι κρίσιμο για την κατάληξη αυτής της ιστορίας. Αυτά για έναν φίλο που είπε, πες μας τι πιστεύεις ότι θα γίνει ο πόλεμος. Να πούμε ότι ο Γάλλος Υπουργός Άμυνας, πριν περάσουμε στη Ρωσία-Ουκρανία, ο Γάλλος Υπουργός Άμυνας, ο Λεκορνή, είπε ότι το 2025 θα υπάρχει μια στρατιωτική δύναμη της Ευρωπαϊκής Ένωσης, η οποία θα μπορεί, ανεξάρτητα από τις ΗΠΑ και το ΝΑΤΟ, να αναλαμβάνει επιχειρήσεις εκένωσης, τρέχα γύρευε δηλαδή. Να σας πω κάτι, η Ευρώπη πρέπει να κάνει τον δικό της στρατό, ο οποίος δικός της στρατός πρωταρχικός στόχος και αποστολή είναι να προστατεύονται τα σύνορα των χωρών της Ευρωπαϊκής Ένωσης, τα ευρωπαϊκά σύνορα. Και επειδή τη μεγαλύτερη απειλή αντιμετωπίζει η Ελλάδα, να αφήσουν τα παραμύθια με το ΝΑΤΟ που είναι σύμμαχος της Τουρκία. Είναι σύμμαχος στο ΝΑΤΟ, εχθρός της Ευρωπαϊκής Ένωσης, γιατί απειλεί την Ελλάδα. Να υπάρχουν ευρωπαϊκά στρατεύματα στην Ελλάδα, εμείς δεν βασιζόμαστε σε ξένους, αλλά αν θέλουν όντως να κάνουν ενιαίο ευρωπαϊκό στρατό, να ξεκινήσουν από την ιερή υποχρέωση που είναι η προστασία των συνόρων των χωρών της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Να πάμε και στο τελευταίο μας θέμα. Πάμε να δούμε τι γίνεται τώρα και με τα ρωσικά. Οι ΗΠΑ αποφάσισαν να αποσύρουν τα Abrams, τα άρματα που έχουν δώσει στην Ουκρανία, γιατί πέφτουν θύματα των ρωσικών μη επανδρομένων αεροσκαφών. Αυτό πρέπει να αποτελέσει βασικό δίδαγμα για την Ελλάδα, και όσον αφορά την προστασία των δικών μας αρμάτων, αλλά και όσον αφορά τη χρήση μη επανδρομένων αεροσκαφών για τα άρματα της πρώτης τουρκικής στρατιάς που αποτελούν απειλή για την Δυτική Θράκη. Είναι τεράστιο ζήτημα. Για να αναγκάζονται οι Αμερικανοί να τα τραβάνε πίσω, και τι έχουν κάνει τέτοιο. Τα Lancet είναι μία επανδρομένα αεροσκάφη που δεν κοστίζουν ούτε 50 χιλιάρικα. Ούτε 50.000 ευρώ. Και καταστρέφουν ένα άρμα που κάνει εκατομμύρια. Λοιπόν, από τα 31 άρματα μάχης, νομίζω ότι 5 ήδη έχουν καταστραφεί από ρωσικές επιθέσεις. Από τα 35 Abrams.
Ο πολλαπλασιασμός των μη επανδρομένων αεροσκαφών στο ουκρανικό πεδίο μάχης σημαίνει ότι δεν υπάρχει ανοιχτό έδαφος στο οποίο μπορείς να περάσεις χωρίς να φοβάσαι ότι θα εντοπιστείς και θα σε χτυπήσουν. Δήλωσε χθες ένας ανώτερος αξιωματούχος άμυνας, τον ΗΠΑ. Προς το παρόν, τα άρματα μάχης έχουν μετακινηθεί από τις γραμμές του μετώπου και η Ουάσιγκτον θα συνεργαστεί με το Κίεβο για να επαναπροσδιορίσει την τακτική που θα ακολουθήσει, δήλωσαν ο αντιπρόεδρος του Γενικού Επιτελείου Στρατού Ναύαρχος Κρίστοφερ Γκρέιντι και ένας τρίτος αμυντικός αξιωματούχος που επιβεβαίωσε τις αναφορές. Να σας πω κάτι. Σας έχω πει σε όλους τους πολέμους που γίνεται στον κόσμο, μακάρι να μην υπάρχει κανένας πόλεμος, αλλά γίνονται, η Ελλάδα πρέπει να είναι παρούσα ως παρατηρητής. Να βλέπει τις τακτικές που χρησιμοποιούνται, τα νέα όπλα που χρησιμοποιούνται, γιατί, επαναλαμβάνω, είμαστε η μόνη χώρα στην Ευρωπαϊκή Ένωση που αντιμετωπίζει πραγματική απειλή από την Τουρκία. Και αυτά τα κολοπιασίματα που κάνουμε με τους Τούρκους, αυτά θα μας βγουν ξινά κάποια στιγμή. Κανένας δεν πιστεύει ότι απειλούμαστε από την Τουρκία. Διότι όλοι θα σου πούν, καλά, εσείς κάνετε μέτρα οικοδόμησης εμπιστοσύνης. Αγκαλιές, φιλιά, τρώτε, κάνετε, ράνετε μαζί και ζητάτε από εμάς βοήθεια. Για όσους θεωρούν ότι θα ζητήσουμε βοήθεια και θα μας δώσουν. Τι λέει ο λαός μας, όπως τρώνεις έτσι θα κοιμηθείς. Ο Σοϊγκού, υπουργός άμυνας, τελευταίες μέρες είναι πολύ στο προσκήνιο. Τα στρατεύματα του ΝΑΤΟ δημιούργησαν πρόσθετες απειλές για τη Ρωσία, επιλέγοντας να προσεγγίσουν τα σύνορά της. Αλλά η Μόσχα δεν έχει κανένα στρατιωτικό ή γεωπολιτικό συμφέρον να επιτεθεί σε κράτη-μέλη του ΝΑΤΟ, είπε ο Σοϊγκού, σύμφωνα με το πρακτορείο ΤΑΣ. Επίσης, δήλωσε σήμερα ο Σοϊγκού ότι η Ουάσιγκτον παρατείνει σκόπιμα τη σύγκρουση στην Ουκρανία, ασκώντας πρωτοφανείς πιέσεις μεταξύ άλλων και στους εταίρους της. Δίκιο έχει. Σημειώνεται ότι την προηγούμενη μέρα η Ζαχάροβα είπε για προκλητικές ενέργειες από τη Βορειοατλαντική Συμμαχία. Οι ασκήσεις του ΝΑΤΟ που ξεκινούν στις 26 Απριλίου στη Φινλανδία και σε κοντινή απόσταση από τα ρωσοφινλανδικά σύνορα είναι προκλητικές. Οι στρατιωτικές ασκήσεις λοιπόν έχουν προκλητικό χαρακτήρα. Η επιδίωξή τους είναι να ασκήσουν στρατιωτική πίεση στη Ρωσική Ομοσπονδία μέσω επίδειξης δύναμης, είπε η Ζαχάροβα σύμφωνα με το Reuters. Οι ασκήσεις αυξάνουν τους κινδύνους πιθανών στρατιωτικών επεισοδίων. Ο Ζελένσκι σήμερα είναι η 38η επέτειο από το Τσερνομπίλ. Εμείς το ζήσαμε. Με αφορμή την επέτειο αυτή είπε ότι υπάρχει κίνδυνος στη Ζαπορίζια να έχουμε ένα Τσερνομπίλ πολλαπλάσιας ισχύως και καταστροφικής ισχύως από το Τσερνομπίλ. Η Ισπανία τελικά υπέκυψε τις πιέσεις, δεν θα στείλει συστοιχεία Patriot, αλλά θα στείλει έναν μικρό αριθμό πυράβλων για τα συστήματα Patriot, ανακοίνωσε η El País. Για την Ελλάδα, είπαμε, το Μητσοτάκης δήλωσε χθες, η Ελλάδα δεν πρόκειται να στείλει στην Ουκρανία ούτε S-300 ούτε Patriot. Καθορίστηκε, νομίζω ανακοινώθηκε, ότι ο Πούτιν θα μεταβεί τον Μάιο στην Κίνα. Για να δούμε. Τον Οκτώβριο. Όχι. Η επίσκεψη θα πραγματοποιηθεί το Μάιο, η προηγούμενη επίσκεψη τον Οκτώβριο, δηλαδή σχεδόν 6-7 μήνες μετά, δεύτερη επίσκεψη. Όπως αυτά είναι αποτελέσματα της σοφής στρατηγικής της Δύσης. Εντός της ημέρας, είπαμε, την Τρίτη η Γερουσία έβγαλε τον τελικό νόμο. Χθες υπέγραψε ο Biden, εντός της ημέρας υπογράφονται τα συμβόλαια για 6 δισεκατομμύρια δολάρια για οπλικά συστήματα που πρέπει να φτάσουν το ταχύτερο δυνατό στην Ουκρανία, αναφέρει το Πολίτικο. Έχουμε στις 15-16 Ιουνίου στην Ελβετία γίνεται μια πολύ μεγάλη σύνοδος για το Ουκρανικό, στην οποία θα συμμετέχουν δεκάδες κράτη. Δεν θα συμμετέχει η Ρωσία και πιθανόν δεν θα συμμετέχει και η Κίνα. Δεν ξέρουμε ακόμα τι θα κάνει η Ινδία. Πάντως για αυτή τη σύνοδο έχουμε δήλωση από την Ζαχάροβα. Η Ρωσία έχει πει ότι δεν θα λάβει μέρος και το Κρεμλίνο έχει πει ότι η ιδέα της διεξαγωγής συνομιλιών για την ειρήνη χωρίς τη Μόσχα είναι παράλογη. Ο Ριαμπκόφ, υφυπουργός εξωτερικών της Ρωσίας, είπε ότι η Ρωσία θα καταστήσει τα πυρηνικά όπλα του ΝΑΤΟ στην Πολωνία έναν από τους πρωταρχικούς στόχους της αν αναπτυχθούν εκεί. Αυτή είναι η πρώτη φορά, όσο παρακολουθώ εγώ, που έχουμε δήλωση
που λέει ότι η Υφυπουργός Εξωτερικών Ριαμπκόφ, ότι αν αναπτυχθούν πυρηνικά όπλα του ΝΑΤΟ στην Πολωνία θα είναι στόχος. Μα άμα χτυπήσει τα πυρηνικά όπλα, τότε γίνεται πόλεμος Ρωσίας-ΝΑΤΟ. Τι γίνεται εδώ πέρα τώρα? Τι γίνεται εδώ? Κινήσεις σε αυτήν την κατεύθυνση δεν θα παράσχουν μεγαλύτερη ασφάλεια στην Πολωνία ή σε άλλες χώρες που φιλοξενούν τέτοια όπλα, δήλωσε ο Ριαμπκόφ σήμερα, σύμφωνα με το ΤΑΣ. Προχθές Δευτέρα, ο Ντούντα, ο Πολωνός πρόεδρος, είπε ότι η Βαρσοβία είναι έτοιμη να υποδεχθεί πυρηνικά όπλα στο έδαφος της. Το Κρεμλίνο. Οι ΑΤΑΚ-ΕΜΕΣ δεν θα αλλάξουν την πορεία του πολέμου. Ο εκπρόσωπος του Κρεμλίνου Πεσκόφ είπε στους δημοσιογράφους: οι ΗΠΑ εμπλέκονται άμεσα σε αυτήν τη σύγκρουση δίνοντας τους ΑΤΑΚ. Ακολουθούν τον δρόμο της αύξησης της επιχειρησιακής εμβέλειας των οπλικών συστημάτων που προμηθεύουν. Σας τα είπα πριν λίγο. Αυτό δεν πρόκειται να αλλάξει ουσιαστικά την έκβαση της ειδικής στρατηγικής επιχείρησης, θα πετύχουμε το στόχο μας. Αλλά αυτό θα προκαλέσει περισσότερα προβλήματα στην ίδια την Ουκρανία. Το αν θα έστελνε τα ΑΤΑΚ-ΕΜΕΣ με βελληνικές που φτάνει τα 300 χιλιόμετρα είναι αντικείμενο μιας πολύμηνης διαμάχης στο εσωτερικό της κυβέρνησης Biden. Τελικά αποφασίστηκε να δοθούν πριν από λίγες μέρες. Χθες είπα ότι ο Υπουργός Άμυνας της Ρωσίας και άλλοι δύο αξιωματούχοι του Υπουργείου Άμυνας βραχιολάκια στη στενή. Τώρα λέει ότι και ο Υπουργός Γεωργίας της Ουκρανίας τέθηκε υποκράτηση και αυτός βραχελάκι, ο Μίκολα Σόλσκι, κινδυνεύει με κάθριξη 12 ετών. Κατονομάστηκε ως ύποπτος σε υπόθεση διαφθοράς που αφορά την παράνομη απόκτηση κρατικής γης αξίας περίπου 7 εκατομμυρίων ευρώ. Λοιπόν, αυτά είχαμε να πούμε για σήμερα. Όσον αφορά το κανάλι μας, μου αρέσει, like δηλαδή, σχόλια όσα μπορείτε για να ανεβαίνει στον αλγόριθμο της Google, με τον αλγόριθμο της Google να ανεβαίνει για να το βλέπουν περισσότεροι. Και όσον αφορά το συμμετέχω, μπαίνετε μέσα, βλέπετε το σύνδεσμο στα περισσότερα, πατάτε, δεν έχω χρόνο τώρα να τα πούμε ξανά για το συμμετέχω, αύριο που θα είμαστε λίγο πιο χαλαροί θα κάνουμε αναφορά σε αυτό. Έχουμε ξεπεράσει τις 4.000 και προχωράμε δυνατά. Λοιπόν, καληνύχτα, να είστε όλοι και όλοι καλά. Γεια σας.